Πού πάει το φως όταν κλείνει το ψυγείο? Βασισμένο στην πρωτότυπη ιδέα της Άρτεμις Δούρου. Πού πάει το φως όταν κλείνει το ψυγείο? Μια βιωματική δράση γνώσης και ευαισθητοποίησης για την εξοικονόμηση ενέργειας. Τα παιδιά ταξιδεύουν στον αόρατο κόσμο της ηλεκτρικής ενέργειας. Μεταφέρονται μέσα από φανταστικά καλώδια και παίζουν το ρόλο των ηλεκτρονίων. Μήπως τελικά θα ήταν καλύτερα να σβήσουμε το φως και να αφήσουμε τα ηλεκτρόνια και αυτά ελεύθερα να ονειρευτούν?